μάθουμε και τα επίσημα από τους ερυθρόλευκους. Μαζί μας είναι ο Ηρακλής Αντίπας για να τα συζητήσουμε όλα. Πολλή δουλειά με αεροδρόμιο και τα λοιπά. Ηρακλή, τι γίνεται? Εντάξει, πάνε και έρχονται παίχτες. Εντάξει, ευχάριστα να σαν να πηγαίνεις σε αεροδρόμιο γιατί έρχονται παίχτες. Και αν μπορεί να το καλύψεις και το ένα και το άλλο. Λοιπόν, να τα πάρουμε λίγο, να πούμε την καλησπέρα και στους φίλους αγορατές του Big Wings for FM. Αν ακούγομαι λίγο περίεργα είναι ότι μπορείς να έχω κάνει μια εξαγωγή, θα στο λέω δηλαδή, από τον οδοντίατρο βγαίνω. Άντε, λοιπόν, κουράγιο, καλή δύναμη. Καλή ανάρρωση. Λοιπόν, όλα τα έχω κάνει. Πρώτα απ' όλα, ήρθε ο Γιάρεψουκ, θα περάσει τις ιατρικές εξετάσεις, μπορεί να τις περνάει και αυτή τη στιγμή, και λογικά μέσα στην ημέρα θα ανακοινωθεί η απόκτησή του από τον Ολυμπιακό. Το θέμα είναι, να πω ότι βέβαια ήρθε, μίλησε ότι έκανε και τις πρώτες του δηλώσεις, τόνισε ότι μίλησε για υπευθυνότητα, ότι θα μιλήσουμε τις επόμενες μέρες και πρώτα για να γίνει σκληρή δουλειά και ξέρω που έχω έρθει. Είναι ένας παίκτης ο οποίος έρχεται, εγώ δεν θα το χαρακτηρίσω δεύτερο επιθετικό, ότι είναι ο ξέρεις πίσω από τον LKB. Πρώτα απ' όλα είναι πολλά τα παιχνίδια και θα χρειαστούν αρκετοί ποδοσφαιριστές με τον Ολυμπιακό να έχει σίγουρα 8 μάτς στο Europa League με το νέο φορμάτ το οποίο υπάρχει. Επίσης μπορεί να είναι ένας παίχτης που είναι στο 1.90 και όλοι να σκέφτονται ότι είναι φόρμα περιοχής με διαφορετικά χαρακτηριστικά από τον LKB. Φυσικά και έχει διαφορετικά χαρακτηριστικά, αλλά δεν είναι μόνο φόρμα περιοχής. Είναι ένας παίχτης ο οποίος μπορεί να βγει και έξω από το κουτί, μπορεί να αποδεχτεί την μπάλα, μπορεί να τη σπάσει. Είναι ποδοσφαιριστής ο οποίος δεν θα πρέπει να προκαλέσει κανέναν έκπληξη αν μέσα στη σεζόν δούμε να παίζει ο Ολυμπιακός κάποιες φορές και με LKB και με Γιάρεψ μαζί. Δηλαδή σε ένα σύστημα 4-4-2, να το πω έτσι. Ναι, ναι. Λοιπόν, έχει αυτά τα χαρακτηριστικά, είναι παίχτης ο οποίος... όπως έλεγαμε στο μπάξι, ελαφρύ πεντάρι. Καλά, για ελαφρύ πεντάρι δεν τον κόβω. Λοιπόν, ξέρεις, είναι δυνατό παιδί. Και θα κλείσει αυτή η υπόθεση. Όπως πιστεύω ότι πολύ σύντομα θα υπάρξουν και τα ευχάριστα και για τον Βέλτε που βρίσκεται εδώ. Είναι ένας ποδοσφαιριστής ο οποίος πάντα ήταν στο νούμερο ένα στη συγκροφή της λίστας για τα άκρα. Σε συνδυασμό, αυτό που θέλω να πω ότι και σε συνδυασμό και με την διαφαινόμενη τιμή, σχεδόν βέβαια με τα γραφή και του Όρτα, γιατί όπως γράφουν και οι Πορτογάλοι για τις πληροφορίες, ο Ολυμπιακός είναι, το έχουμε πει και τις προηγούμενες μέρες, έχει συμφωνήσει με την Πράγκα και ο Όρτα είναι ένας ποδοσφαιριστής ο οποίος δεν θα χρειαστεί και χρόνο προσαρμογής. Ο Ολυμπιακός μόνο για αυτές τις τρεις μεταγραφικές υποθέσεις, τις τελευταίες, δηλαδή μιλάμε για τον Βέλτε, τον Όρτα και φυσικά τον Γιάρεψου, πλησιάζει τα 15 εκατομμύρια ευρώ. Δηλαδή δεν είναι ένα μικρό ποσό. Χθες έλεγα 10 για τους δύο, τώρα θα σε πάω στο 15 γιατί μπορεί από τον Βέλγιο να λένε ότι είναι στα 3,5 εκατομμύρια, 3,6 για την ακριβή, αλλά υπάρχουν και τα μπόνους, που αρκετά από τα μπόνους είναι εφικτά. Δεν είναι δηλαδή να πεις ότι ο Ολυμπιακός θα κάνει μόνο νίκες όλη τη σεζόν, ναι, που δεν θα τα πάρει ποτέ αυτά τα χρήματα, ενώ είναι φτώχεια εφικτή για τον Ολυμπιακό και δείχνει αυτή η προσπάθεια που κάνει η διοίκηση του Ολυμπιακού είναι ότι θέλει να ενισχύσει πάρα πολύ την ομάδα. Και ο Ολυμπιακός δεν έχει τελειώσει με τα γραφικά. Δηλαδή είναι ανοιχτό και πάντα θα είναι ανοιχτό μέχρι να κλείσει θετικά το θέμα του Ποντένισε, όπως το έχω πει άπειρες φορές. Και δεν θα απέκλειγε το ενδεχόμενο ο Ολυμπιακός να πάρει έναν αμυντικό. Στόπερ ή αριστερό μπακ? Στόπερ. Για αριστερό μπακ είναι εκείνη που πρέπει να αποδούμε τι απόφαση θα πάρει με τη Λίμπαρ. Ναι. Γιατί αυτή τη στιγμή έχει δεύτερο τον Αποστολόπουλο. Αν θεωρεί ότι ο Αποστολόπουλος μπορεί να του κάνει αυτά που θέλει, ναι, ο Ολυμπιακός δεν θα κινηθεί για μπακ. Θα τον στηρίξει, για τον διατηρήσει για, ναι, δεύτερο αριστερό μπακ. Ναι, για δεύτερο αριστερό μπακ. Γιατί οφείλω να πω και το έχω ξαναπεί κιόλας, αλλά δεν είναι υποχρεωμένος ο κόσμος να ακούει, ξέρεις, και συνέχεια είτε από την προετοιμασία. Mm-hmm. Έχει κάνει πολύ καλή προετοιμασία ο Ορτέγκα. Παρά το γεγονός ότι δούμε στο φιλικό με τους Σαουδάραβες έκανε λάθος στο δεύτερο γκολ, δεν ήταν καλή η αντίδρασή του. Γιατί στον γκολ του Ολυμπιακού του Τσικίνιου το 1-0 είχε βγάλει τη σέντρα. Γενικά έχει κάνει πολύ καλή προετοιμασία ο Ορτέγκα. Mm-hmm. Λοιπόν, αν υπάρχει κάποια ερώτηση από κάποιο φίλο, από σένα, ό,τι θέλεις. Αύριο θα επιστρέψω στις προπονήσεις, το απόγευμα. Mm-hmm. Έχουν άδεια οι παίχτες, λογικό μετά την προετοιμασία. Mm-hmm.
Ερώτηση που θέλω να σου κάνω για τον Μποντένσε, επειδή τον ανέφερες, θεωρείς ότι είναι πολύ κοντά και επειδή είναι και επιθυμία του παίχτη να γυρίσει στον Ολυμπιακό. Δεν είναι θέμα αν είναι κοντά ή μακριά. Είναι να παίρνει τη συμφωνία μεταξύ Ολυμπιακού και Γούλς. Ο Μποντένσε και τι άλλο να κάνει, δηλαδή δείχνει συνέχεια το πόσο θέλει να έρθει στον Ολυμπιακό. Δεν συζητιέται. Δηλαδή, το είπε και ο Μεντιλή παράλλωστε στη συνέδεξη που παραχώρησε στους απεσταλμένους των μέσων που είχαν βρεθεί στην Ολλανδία για το βασικό σας της προετοιμασίας. Το βασικό σας αυτή την υπόθεση λέει είναι το τι θέλει ο παίχτης. Ο παίχτης θέλει να έρθει στον Ολυμπιακό. Δηλαδή το έχει πει, αναρτήσεις του, φωτογραφίες ακόμα στο Instagram έχει με το τρόπο, με τη φανέλα του Ολυμπιακού. Ναι, ανέβασε και σήμερα με αφορμή το κλείσιμο 2 μηνών από την κατάκτηση του Conference League. Ναι, δηλαδή τι άλλο να κάνει. Σπαθιά να καταρχή. Να έρθει εδώ και να περιμένει. Λοιπόν, πάντα περιμένει. Θα γίνει αυτό. Το είπα και χθες, το λέω και όλες αυτές τις μέρες. Είναι και αυτός όπως ο Όρτα, ρε παιδί μου. Ξέρουν το περιβάλλον του Ολυμπιακού, καμία προσαρμογή, θα μπει από την άλλη. Ο Ποντένσι είναι ο Ποντένσι έχει ξαναπεράσει. Είναι η δεύτερη φορά. Δεν είναι ο Όρτα, έχει μπει σε εξάμηνο. Και δεν θα χρειαστεί χρόνο προσαρμογή. Ο Ποντένσι είναι το σπίτι του. Ο Ολυμπιακός. Η τρίτη του παρουσία δεν είναι αυτή, νομίζω. Η τρίτη δεν θα είναι. Η τρίτη θα είναι, βεβαίως. Ναι, δεν κάνεις λάθος. Και θα είναι ένας παίκτης ο οποίος, όπως και να το κάνουμε, και το γουστάρει τρελά και ο κόσμος και για την ποιότητά του, αλλά παίζει πολύ μεγάλο ρόλο δηλαδή και αυτή η επιθυμία δεν είναι δηλαδή εύκολο πράγμα. Τον έχουν πάρει τα χρόνια, δεν είναι 34 χρόνια από τένισε και να θέλει να επιστρέψει στην Ελλάδα με την ωραία τη ζωή και τι ωραία που είναι τα πράγματα. Από τένισε και να μην μείνει στη Γούλη, θα μπορούσε να βρει άλλο στη Γούλη στην Πρέμιερ, μπορούσε να βρει στην Πορτογαλία, μπορούσε να βρει οπουδήποτε. Θέλει να είναι στον Ολυμπιακό. Αυτό τα λέει όλα. Mm-hmm. Και πέρυσι θυμίζω, πίεσε πάρα πολύ στον έρθει και αυτό στον Ολυμπιακό για την περσίνη σεζόν. Ναι. Υπάρχει μήνυμα για τον Μιλένκοβιτς. Πήγε στην Νότιχαμ, δεν νομίζω ότι μπορεί να έρθει στον Ολυμπιακό. Όχι. Δεν το έχω ακούσει κιόλας. Ναι. Δεν είναι ότι όποιος πέρυσι παίρνει Νότιχαμ, δηλαδή ότι είναι δεδομένο ότι δεν έρθει στον Ολυμπιακό. Με δεδομένο, Ηρακλή, το είχα στην απορία και δεν θα σε ρωτήσω από τις προηγούμενες μέρες, ότι ο Φορτούνης δεν θα συνεχίσει, θα πάει σαν δοκίδα για να παίξει ποδόσφαιρο. Δεν νομίζω ότι υπάρχει περίπτωση. Όχι, άλλο λέω. Ναι. Μήπως ο Όρτα πλέον μπει πιο δυνατά ακόμα στην εξίσωση να έχει περισσότερο χρόνο συμμετοχής. Γιατί θυμόμαστε το πρώτο εξάμεινο που αγωνίστηκε στον Ολυμπιακό δεν ήταν βασικός. Έπαιζε, αλλά δεν ήταν στην δεκάδα συνήθως. Μήπως προορίζεται και περισσότερο για αντιφορτούνη σε Όρτα πλέον. Όχι, εγώ δεν θέλω να σου πω ξέρεις τα αντί. Όρτα ούτως ή άλλως... Καταλαβαίνεις το λεδάκι, συγκρίνουμε το μέγεθος του ενός παίκτης στον άλλον. Είχε ξεκινήσει, έπαιζε βασικός. Μετά το πέρασε το τσικίνιο με τη Λίμπαρ στα ευρωπαϊκά παιχνίδια στο 10, γιατί του άρεσε πολύ το περσάρισμα, γύρισε στα χαφ και ερχόταν και από τον πάγκο. Με τη Λίμπαρ είχε αποδείξει ότι ξέρεις ότι όλους τους παίκτες τους χρησιμοποιεί. Δηλαδή, και σε διαφορετικές θέσεις. Βεβαίως. Δηλαδή είδαμε ας πούμε να ενεργοποιείται ο Γιώβετιτς που δεν είχε ενεργοποιηθεί. Είδαμε την ενεργοποίηση σε πολύ μεγαλύτερο βαθμό του Ιμπόρα. Ναι. Ο Ιμπόρα δεν έπαιζε ποτέ προ με τη Λίμπαρ. Ναι. Λοιπόν, όταν ο Ολυμπιακός θα μπει στην ίδια, ο Ολυμπιακός θα μπει στον όμιλο του Europa League για να προχωρήσει όσο το δυνατόν περισσότερο. Μάλιστα. Δηλαδή σίγουρα να μπει ξέρεις στην επόμενη φάση μετά αυτά τα 8 μάτς. Είναι πολλοί αγώνες και δεν είναι ότι θα είναι αναπληρωματικός ο Όρτα ή αναπληρωματικός ο Στάμενης ή οτιδήποτε. Όπως επίσης θα πρέπει να δούμε και το Στάμενης και τον Καρθία, αυτά τα παιδιά θα ξεπεράσουν τα προβλήματα, το τι μπορούν να προσφέρουν και πώς θα δέσουν. Γιατί ένα μεγάλο πρόβλημα το οποίο είχε με τη Λίμπα στην προετοιμασία είναι ότι δεν είχε τον άξονα μαζί του. Ναι. Δεν είχε. Δηλαδή ο Καρθία και ο Στάμενης, ο Καρθία από τις πρώτες μέρες έμεινε εκτός, ο Στάμενης ένιωσε την ενόχληση στο παιχνίδι με τον Άγιαξ, ήταν για αρχική ενδεκάδα και δεν έπαιξε και λυπή και ο ΕΣΕ με την Ολυμπιακή ομάδα. Δηλαδή μιλάμε ότι για μια τριάδα η οποία μπορεί σε ευρωπαϊκό παιχνίδι να παίζει μαζί σε ένα 4-3-3. Mm-hmm. Μάλιστα. Ωραία. Ό,τι άλλο υπάρχει με ανακοινώσεις, οτιδήποτε και ό,τι προκύψει. Εδώ είμαστε. Θα βγω εγώ. Σε ευχαριστώ πολύ, Ηρακλή. Μου είσαι καλά. Καλή συνέχεια στο ρεπορτάζ. Ακούσαμε Ηρακλή, αντίπαμε ρεπορτάζ Ολυμπιακού.